Στο αποκλειστικό βίντεο του Σταρ φαίνεται ο 30χρονος επιδειξίας την στιγμή που φεύγει με τη μηχανή του από το σημείο που επιτέθηκε στην ανήλικη για να μην τον εντοπίσουν οι αστυνομικοί. Το θράσος του ωστόσο δεν είχε όριο, καθώς λίγη ώρα αργότερα σε άλλο βίντεο και φωτογραφίες φαίνεται να επιστρέφει ξανά στο σημείο για να κόψει κίνηση. Μου λέει μαμά, τον κοιτούσα, μου λέει στα μάτια και ήθελα να ουρλιάξω. Η μητέρα της ανήλικης συγκλονισμένη περιγράφει στο Σταρ την περιπέτεια που έζησε μέρα μεσημέρι το παιδί της έξω από το σπίτι της οικογένειας. Μόλις είδε το παιδί είναι μόνο του και δεν περνάει κανείς, κρύφτηκε και όταν πέρασε μικρή πήγε να την πιάσει. Το παιδί ήταν ψύχρεμο, έφυγε, γύρισε και τον κοίταξε, είχε κατεβάσει τα παντελόνια του. Της είπε κάτι εκείνη την ώρα? Θέλει και του κάνει με άγριο ύφος, τι είπατε? Σε αυτό εδώ το σημείο είχε στήσει καρτέρι στην 11χρονη. Ο 30χρονος επιδειξίας, μόλις είδε το κορίτσι να πλησιάζει, το τράβηξε από τη τσάντα. Εκείνος ωστόσο έδειξε ψυχραιμία. Του χτύπησε το χέρι, τον έσπρωξε και στη συνέχεια ανέβηκε πάνω στο σπίτι και ανέφερε στους γονείς της τι ακριβώς συνέβη. Έκλαιγε με λυγμούς, δεν μπορούσε να ηρεμήσει. Βγήκε το παιδί στο μπαλκόνι να δει αν αυτός έχει φύγει. Η αντίστροφη μέτρηση, ωστόσο, για τον εντοπισμό του 30χρονου ήδη είχε ξεκινήσει. 3 αστυνομικοί εκτός υπηρεσίας τον εντόπισαν. Έπειτα από κυνηγητό κατάφεραν να τον ακινητοποιήσουν στην Ιερά Οδό, με τον δράστη μάλιστα να αντιστέκεται. Σύμφωνα με πληροφορίες του Σταρ, ο 30χρονος είχε προβεί σε αντίστοιχες πράξεις και τον περασμένο Ιούνιο στο κέντρο της Αθήνας. Πώς νιώθετε τώρα που συνελήφθη αυτός ο άνθρωπος? Ανακουφισμένη. Το θέμα είναι να μην ξαναβγεί.